Γεια σας! Σήμερα κάνουμε το δεύτερο βίντεο που βάζουμε άλλο ένα λίμπρε. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Την προηγούμενη φορά σας έδειξα και πώς το βγάζουμε. Τώρα θα σας δείξω μόνο πώς το βγάζουμε. Χρησιμοποιούμε αυτό εδώ. Ψεκάζουμε στην περιοχή που είναι να βάλουμε το λίμπρε μας. Περιμένουμε 2 λεπτά για να κολλήσει και επιστρέφουμε. Στο τέλος θα δείξω και τι αυτοκόλλητο αυτή τη φορά έχω διαλέξει να βάλω. Ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία που είχαμε κάνει στο προηγούμενο βίντεο. Ανοίγουμε αυτό εδώ. Είναι έτοιμο. Και ανοίγουμε και αυτήν εδώ την κάψουλα και το καπακώνουμε. Η κάψουλα είναι έτοιμη και ήρθε η ώρα να το βάλουμε. Θα χρειαστώ τη βοήθεια του μπαμπά μου. Τρία, 2, 1. Το βάλαμε και ήρθε η ώρα να βάλουμε και το αυτοκόλλητο. Έτοιμο και το αυτοκόλλητο. Διάλεξα αυτό εδώ το υπέροχο που απεικονίζει κυψέλη μελισσών. Bye!